Γεια σε όλους. Στο σημερινό βίντεο θα σας δείξω πώς να κατεβάσετε δωρεάν το Minecraft στον υπολογιστή σας. Πρώτα απ' όλα πρέπει να ανοίξετε μια σελίδα στο ίντερνετ. Όλοι το κάνετε αυτό. Πρέπει να πάτε κάτω στο description και να πάτε σε αυτήν εδώ πέρα τη σελίδα, την οποία την έχω βάλει εγώ εκεί στο description. Μόλις κάνετε κλικ στο link στο description θα σας πάει σε μια σελίδα στο Mediafire, στο οποίο θα κατεβάσετε το Minecraft. Ορίστε. Μόλις φορτώσει, πατήστε download και μόλις γίνει θα κάνει 2-3 λεπτά ή μπορεί και ένα. Μόλις τελειώσει, κάντε μικρή την οθόνη, πάρτε το και σύρετε το στην επόμενη εργασίας ή πάτε στα downloads από τον υπολογιστή, αυτός ο υπολογιστής, και πάρτε το ξανά ή κάντε το αντιγραφή και βάζετε το εδώ. Ορίστε, αυτό είναι το παιχνίδι. Να σας δείξω, είναι multiplayer, για να ξέρετε. Μπορείτε και να μπείτε από premium account, premium λογαριασμό, μπορείτε να παίξετε το multiplayer και να βγάζετε. Κάνει 1 λεπτό, 2 να ανοίξει. Ορίστε. Και όπως βλέπετε, εδώ λέει username, μπορείτε να κάνετε options, να πάτε στο premium και να πατήσετε demo. Αυτό ήταν σήμερα το βίντεο μου. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε. Αν σας είναι εύκολο, κάντε ένα like στο βίντεο και ένα subscribe στο κανάλι μου. Σας ευχαριστώ πολύ. Γεια σας.